Καλή σας μέρα. Χαίρετε από την Αθήνα. Σήμερα θα μιλήσουμε για το κλειδί. Ποιο κλειδί? Αυτό που μας βγάζει έξω από τη φυλακή μας. Επίσης, αυτό που ξεκλειδώνει το κρυφό μυστικό για το τι είμαστε στην πραγματικότητα. Ας πάμε κατευθείαν λοιπόν στο σημερινό μάθημα, στο οποίο σας καλωσορίζουμε. Καλωσορίσατε στο μάθημα 68. Η αγάπη δεν κρατά παράπονα. Εσύ που δημιουργήθηκες από την αγάπη όπως είναι ο εαυτός της, δεν μπορείς να κρατάς παράπονα και να γνωρίζεις τον εαυτό σου. Να κρατάς ένα παράπονο είναι το ίδιο με το να ξεχνάς ποιος είσαι. Να έχεις ένα παράπονο είναι το ίδιο με το να βλέπεις τον εαυτό σου σαν ένα σώμα. Να κρατάς ένα παράπονο είναι το ίδιο με το να αφήνεις το εγώ να κυβερνά το νου σου και να καταδικάζει το σώμα σε θάνατο. Ίσως δεν έχεις ακόμα πλήρως συνειδητοποιήσει τι ακριβώς κάνουν στο νου σου τα παράπονα. Φαίνονται να σε αποκόβουν από την πηγή σου και να σε κάνουν διαφορετικό από αυτήν. Σε κάνουν να πιστεύεις ότι αυτή είναι όπως εκείνο που νομίζεις ότι έχεις γίνει, γιατί κανένας δεν μπορεί να συλλάβει το δημιουργό του σαν κάτι διαφορετικό από τον εαυτό του. Τι μας λέει εδώ Μαρία λοιπόν? Ότι το παράπονο διαστρεβλώνει την αντίληψή μας. Ότι το παράπονο είναι μια επίθεση εν ολίγης και σε αυτό που αληθινά είμαστε και σε αυτόν που μας δημιούργησε και σίγουρα τυφλώνει την όρασή μας. Άρα το να κρατάω παράπονα σημαίνει ότι ξεχνάω τον αληθινό εαυτό μου και νομίζω ότι είμαι κάτι διαφορετικό από αυτό που ο Θεός δημιούργησε, έτσι. Ναι. Λοιπόν, αυτός με θυματοποιεί, γιατί θυματοποιούμε μέσα από το παράπονο. Βλέπω τον εαυτό μου λίγο, απειλημένο και έτσι δεν μπορώ να συλλάβω καθόλου την άλλη άποψη. Θα έλεγες ότι το παράπονο είναι το ισχυρότερο ναρκωτικό? Θα έλεγα ότι είναι το ισχυρότερο ναρκωτικό και πολύ ύπουλο. Μας κοιμίζει λοιπόν, Ναι, γιατί νομίζουμε ότι έχουμε δίκιο. Τα παράπονα είναι ένα είδος απόδειξης μιας δικαιοσύνης που έχουμε, ότι είμαι θύμα και ο άλλος είναι ο θήτης μου. Αλλά τη στιγμή που λέω ότι είμαι θύμα, έχω ξεχάσει όλες τις δυνάμεις, όλο το μεγαλείο μου και την αληθινή μου ταυτότητα. Τελείως όμως. Έχω κοιμηθεί λοιπόν ως προς την ταυτότητά μου. Για να δούμε πώς το λέει αυτό πιο κάτω το μάθημα. Αποκομμένος από τον εαυτό σου, ο οποίος συνεχίζει να έχει επίγνωση της ομοιότητάς του με τον δημιουργό του, δηλαδή ένα μέρος του νου μου που γνωρίζει ποια είναι, ο εαυτός σου φαίνεται να κοιμάται, ενώ το μέρος του νου σου που στον ύπνο του επινοεί ψευδαισθήσεις φαίνεται ξύπνιο. Μπορεί όλο αυτό να προέλθει από τα παράπονα? Ναι. Γιατί αυτός που έχει παράπονα αρνείται ότι δημιουργήθηκε από την αγάπη και ο δημιουργός του προξενεί φόβο μέσα στο δικό του όνειρο, του μίσους. Δεν μπορεί να ονειρευτεί μίσος και να μην φοβάται το Θεό. Δεν είναι λίγο στοχασμό. Γιατί αν ονειρεύομαι το μίσος και ο Θεός είναι η αγάπη, βέβαια φοβάμαι μήπως έρθει η αγάπη μέσα στον ύπνο μου και με ταράξει. Επίσης, αν ονειρεύομαι το μίσος, ο νους μου πλημμυρίζει μέσα από αυτό και οτιδήποτε βλέπω το χρωματίζει με το χρώμα του μίσους, περιλαμβανομένου του Θεού. Και έτσι καταλήγω να φοβάμαι το Θεό. Ακριβώς. Και πάνω σε αυτό, για να το καθαρίσουμε ακόμα περισσότερο, στοχαζόμενοι πάνω στο γιατί το μίσος, φοβάμαι το Θεό όταν σκέφτομαι ή ονειρεύομαι το μίσος, είναι γιατί εάν έρθει η αγάπη να μου πει συγχώρεσαι, μέσα στο πιο βαθύ μου παράπονο, θα το θεωρήσω απειλή. Ναι, θα θεωρήσω ότι η αγάπη μου ζητάει να χάσω κάτι. Το οποίο τελικά είναι ένας ρόλος θύματος μεν, αλλά και ένας πόνος που δεν θέλω να τον χάσω. Είναι η ιστορία μου. Το έχουμε πει τόσες φορές. Και έτσι λοιπόν βλέπουμε την αγάπη και το Θεό σαν κάτι που μας φοβίζει. Ας πούμε, δεν φοβάσαι το Θεό? Ιδού μία φράση που σφυρίζει στα αυτιά των χριστιανών αιώνες, χιλιάδες χρόνια. Να φοβόμαστε το Θεό. Και πρόκειται για μία από τις μεγαλύτερες διαστρεβλώσεις, ότι πρέπει να τον φοβόμαστε επειδή είναι τιμωρός. Αυτή η διαστρέβλωση μας έχει απομακρύνει από την εγκάρδια σχέση μαζί του
και από αυτό που πραγματικά είναι ο Θεός. Καθαρή αγάπη. Ναι, και συχνά μας έρχονται ερωτήσεις που αναφέρονται στον διχασμό που έχει η αντίληψη, στο πώς να δεχθώ τα μαθήματα θαυμάτων που είναι αντίθετα προς τη χριστιανοσύνη. Μέσα εκεί, αν σας συμβαίνει και εσάς, εντρυφήστε λίγο μέσα, ψαχτείτε γιατί συμβαίνει αυτό. Υπάρχει ένας βαθύς φόβος ότι αν αλλάξω αντίληψη για τον Θεό, δηλαδή αν φύγω από τον εκδικητικό ζηλότυπο και τιμωρώ Θεό και πάω στον άλλον της αγάπης, ο προηγούμενος που εγκαταλείπω θα με τιμωρήσει. Βαθιά μέσα υπάρχει αυτός ο φόβος. Έχουμε εκπαιδευτεί λοιπόν να φοβόμαστε το Θεό αντί να τον αγαπάμε. Ή αν θέλετε έχουμε μία διπλή σημασίας παρότρινση. Να αγαπάς το Θεό και να τον φοβάσαι μαζί. Δεν γίνεται να αγαπάω αυτό που φοβάμαι. Δεν γίνεται, είναι ασυμβίβαστα. Έτσι έχει γίνει η διαστρέβλωση μέσα στο νου μας και εμποριζόμαστε να αγαπήσουμε με όλη μας την καρδιά εκείνον που επίσης με όλη του την καρδιά μας αγαπάει. Εδώ λοιπόν έχουμε την ερώτηση της Ελένης που λέει πότε διαχωρίστηκε ο νους. Στην ορθόδοξη προσέγγιση η έκπτωση, ο διαχωρισμός αναπαριστάται με το προπατορικό αμάρτημα και έτσι μπαίνει το ανθρώπινο είδος στο δρόμο της αναζήτησης της γης της Επαγγελίας και της επιστροφής στην πρώτερη κατάσταση. Στην προσέγγιση και ερμηνεία των μαθημάτων θαυμάτων, γιατί ο νους διαχωρίστηκε και πότε. Υπάρχει κανείς που να γεννήθηκε σε αυτή τη μεριά του κόσμου μη διαχωρισμένος. Πολύ ωραίες οι ερωτήσεις της Ελένης. Ναι. Αυτός βέβαια που γεννήθηκε μη διαχωρισμένος σε αυτή τη μεριά του κόσμου, παρόλο που κυκλοφορούσε με ένα σώμα, είναι ο Ιησούς. Τουλάχιστον από σαν παράδειγμα που μπορούμε να τον έχουμε. Η αλήθεια είναι ότι έχουν υπάρξει και υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι έχουν ξυπνήσει, έχουν θυμηθεί ποιοι είναι και έχουν έρθει για να βοηθήσουν τους υπόλοιπους να ξυπνήσουν. Έρχονται με αυτή την αποστολή. Ακριβώς. Από την άλλη μεριά τώρα στο ερώτημα για πότε δημιουργήθηκε, μάλλον έτσι όπως μας το λέει, πότε διαχωρίστηκε ο νους. Στην ορθόδοξη προσέγγιση, ο διαχωρισμός αναπαριστάται με το προπαρτορικό αμάρτημα. Έγινε μια παραβίαση έναντι μιας εντολής που είχε δώσει ο Θεός, λοιπόν, και έτσι μπαίνει το ανθρώπινο είδος για τιμωρία πια και καταδίκη από τον Θεό, στον δρόμο της αναζήτησης πίσω να πάει στη γη της Επαγγελίας, στο χαμένο παράδεισο. Στην προσέγγιση λοιπόν των μαθημάτων, γιατί ο νους διαχωρίστηκε και πότε. Πότε διαχωρίστηκε. Ποτέ. Αυτή είναι η απάντηση. Δεν διαχωριστήκαμε ποτέ. Είμαστε πάντα μέσα στην καρδιά του Θεού ή για την ακρίβεια μέσα στο νου του Θεού, όπως τα λένε τα μαθήματα θαυμάτων, και ονειρευόμαστε έναν άλλο κόσμο στον οποίο έχουμε σώματα ξεχωριστά το ένα από το άλλο, ξεχωριστή και από το Θεό και έχουμε ξεχάσει τελείως τον εαυτό μας. Μέσα στο όνειρο έχουμε ξεχαστεί, αλλά το ότι ονειρευόμαστε δεν σημαίνει ότι φύγαμε οποιαδήποτε στιγμή από την αγκαλιά του Θεού. Η ανθρωπότητα χιλιάδες χρόνια αγωνίζεται να το θυμηθεί αυτό. Υπάρχουν φωτεινά όντα τα οποία έχουν έρθει με το στοχασμό τους, τη διδασκαλία, τη φιλοσοφία τους να μας το δείξουν. Όποιος θέλει να τα βρει είναι εκεί, είναι σε όλους τους πολιτισμούς, σε όλους τους αιώνες. Τα μαθήματα θαυμάτων οργανώνουν αυτή τη γενικότερη γνώση για το ποιοι είμαστε αληθινά και σιγά σιγά μας οδηγούν να το θυμηθούμε. Δεν χρειάζεται να εξελιχθούμε, είμαστε ήδη τέλειοι. Χρειάζεται απλώς να θυμηθούμε πόσο τέλειοι είμαστε, πόσο είμαστε η αγάπη, πώς μας δημιούργησε σύμφωνα με τον εαυτό της. Άρα, Λία, μας λες εδώ ότι, επειδή πολύ συχνά λέμε ότι χρειάζεται να εξελιχθώ και τα λοιπά, πνευματικά, το που μας λες αυτή τη στιγμή είναι ότι δεν χρειάζεται εξέλιξη, ενθύμηση χρειάζεται. Ακριβώς. Δηλαδή, όλη η διαδικασία της πνευματικής ανάπτυξης, ας το πούμε έτσι, είναι και η ενθύμηση, η οποία ενθύμηση γίνεται μέσα από την άρση των εμποδίων που έχουμε βάλει στην αληθινή μας ταυτότητα. Αυτό, άλλωστε, αυτή είναι η πορεία. Αυτή είναι η πορεία και αυτό τα ίδια τα μαθήματα θαυμάτων εξηγούν για το τι είναι. Εξηγούν δηλαδή ότι δεν είμαστε εδώ για να σας διδάξουμε την αγάπη, γιατί είστε η αγάπη. Είμαστε εδώ για να απομακρύνουμε τα εμπόδια στο νου σας που σας δυσκολεύουν να αναγνωρίσετε ότι είστε η αγάπη.
Συνεχίζουμε στο μάθημα λοιπόν. Είναι τόσο σίγουρο ότι εκείνοι που κρατούν παράπονα θα ορίσουν το Θεό σύμφωνα με την αντίληψη που έχουν για τον εαυτό τους, όσο είναι βέβαιο ότι ο Θεός τους δημιούργησε όπως είναι ο εαυτός του και τους όδισε ως μέρος του εαυτού του. Είναι τόσο σίγουρο ότι αυτοί που κρατούν παράπονα θα υποφέρουν από ενοχές, όσο είναι βέβαιο ότι εκείνοι που συγχωρούν θα βρουν ειρήνη. Και υποφέρουν από ενοχές γιατί υπάρχει και μια άλλη επιλογή την οποία δεν επιλέγουν, αρνούνται δηλαδή τη συγχώρεση, αρνούνται να βρουν αυτό που αληθινά είναι και επιτίθενται σε ένα άλλο μέρος της δημιουργίας, τον άλλον ή τους άλλους. Είναι τόσο σίγουρο ότι εκείνοι που κρατούν παράπονα θα ξεχάσουν ποιοι είναι, αφού θεματοποιούνται βεβαίως. Όσο είναι βέβαιο ότι εκείνοι που συγχωρούν θα θυμηθούν, γιατί βεβαίως η συγχώρεση είναι και μια επιστροφή στο είμαι κάτι άλλο από αυτό που νομίζω ότι απειλείται και έχει βλαφθεί. Δεν θα ήσουν πρόθυμος να εγκαταλείψεις τα παράπονά σου. Αν πίστευες ότι έτσι είναι τα πράγματα, ίσως να νομίζεις ότι δεν μπορείς να εγκαταλείψεις τα παράπονά σου. Αυτό όμως είναι απλώς θέμα κινήτρου. Σήμερα θα προσπαθήσουμε να ανακαλύψουμε πώς θα αισθανόσουν χωρίς αυτά, χωρίς τα παράπονα. Αν το πετύχεις, έστω και σε πολύ μικρό βαθμό, δεν θα ξαναυπάρξει ποτέ πια πρόβλημα κινήτρου. Λέει λοιπόν για το κίνητρο, έτσι. Ότι χρειάζεται ένα κίνητρο για να εγκαταλείψω τα παράπονα. Δηλαδή, είναι τόσο ενσωματωμένα, θα έλεγα, τα παράπονα μέσα στο δέρμα μας, το νοητικό δέρμα, μας, ναι. που είναι πάρα πολύ δύσκολο να τα εγκαταλείψουμε, γιατί αποτελούν και ένα μέτρο δικαιοσύνης, ένα μέτρο αθώωσης για μας. Αν εγώ έχω παράπονα από σένα, τότε σημαίνει ότι είμαι αθώα. Και εγώ σου χρωστάω. Ναι, και εσύ χρωστάς. Άρα βλέπω τον έξω κόσμο σαν πιο δυνατό από μένα, ικανό να με αδικήσει, ικανό να με απειλήσει και με ένα δύναμη και ανεπαρκή. Πληρώνω λοιπόν ένα μεγάλο τίμημα γι' αυτό, έτσι. Ακριβώς. Μια συνεχή ανασφάλεια και μοναξιά. Έτσι λοιπόν ξεχνάω ποια είμαι, ξεχνάω ποιος με δημιούργησε, ξεχνάω τη σύνδεση που έχουμε υποχρεωτικά, επειδή αγαπάω πιο πολύ τον διαχωρισμό από σένα με το εξής τίμημα. Να νομίζω ότι έτσι αθωώνομαι εις βάρος σου. Και αν εσύ και εγώ είμαστε δημιουργία του Θεού, τότε έχω επιτεθεί σε ένα μέρος της δημιουργίας για να αθώσω το άλλο μέρος της δημιουργίας. Παρανοϊκό. Ναι. Σε ένα σημείο στα μαθήματα θαυμάτων λέει αν νιώθεις οποιαδήποτε στενοχώρια ή θλίψη είναι γιατί έχεις σκεφτεί χωρίς αγάπη για ένα από τα δημιουργήματα του Θεού. Ναι, ναι. Του εαυτού μας συμπεριλαμβανομένου. Γιατί συνέχεια επίσης σκεπτόμαστε και για τον εαυτό μας χωρίς αγάπη. Έχουμε και για τον εαυτό μας επιθετικές σκέψεις. Άρχισε τη σημερινή εκτεταμένη περίοδο εξάσκησης ερευνώντας το νου σου για εκείνους από τους οποίους έχεις αυτά που θεωρείς ότι είναι μεγάλα παράπονα. Για να δούμε, σκεφτείτε, έστω ένα πρόσωπο που έχετε θέματα, μεγάλα. Θα είναι αρκετά εύκολο να βρεις μερικά από αυτά. Μετά σκέψου τα φαινομενικά μικρά παράπονα που έχεις από εκείνους που συμπαθείς και ακόμα και από εκείνους που νομίζεις ότι αγαπάς. Και πάρτε μια στιγμή να σκεφτείτε ένα παράπονο από κάποιο αγαπημένο. Γρήγορα θα γίνει φανερό ότι δεν υπάρχει κανένας από τον οποίο να μην έχεις παράπονα. Στην αντίληψη που έχεις για τον εαυτό σου, αυτό σε έχει αφήσει μόνο σε όλο το σύμπαν. Πράγματι, αφού από όλους έχω ένα παράπονο, νιώθω μοναξιά τελικά. Γιατί δεν νιώθω ότι κάποιος είναι 100% μαζί μου. Ακριβώς, νιώθω σαν να με έχουν διώξει από τον παράδεισο. Πολύ σημαντικό αυτό. Για να δούμε πώς διαμορφώνεται μέσα μας η έννοια του αποχωρισμού ή της εκδίωξης από τον παράδεισο, που δεν συμβαίνει, το κάνω μόνη μου, με τις αντιλήψεις μου. Αποφάσισε λοιπόν τώρα να δεις όλους αυτούς τους ανθρώπους ως φίλους. Σκέψου τον καθένα με τη σειρά και πες σε όλους τα εξής. Θα ήθελα να σε δω ως φίλο μου, ώστε να μπορέσω να θυμηθώ ότι είσαι μέρος του εαυτού μου και να φτάσω να γνωρίσω τον εαυτό μου. Αφιέρωσε το υπόλοιπο της περίοδου εξάσκησης προσπαθώντας να σκεφτείς τον εαυτό σου σε πλήρη ειρήνη με τον κάθε ένα, με το κάθε τι, ασφαλή, σε έναν κόσμο που σε προστατεύει και σε αγαπά και τον οποίο αγαπάς σε ανταπόδοση. Προσπάθησε να αισθανθείς ότι η ασφάλεια σε περιβάλλει αιωρούμενη πάνω από σένα και κρατώντας σε σώο και αυλαβή.
Προσπάθησε να πιστέψεις, έστω και στιγμιαία, ότι τίποτα δεν μπορεί να σε βλάψει με κανένα τρόπο. Στο τέλος της περίοδου εξάσκησης, πες τον εαυτό σου. Η αγάπη δεν κρατά παράπονα. Όταν εγκαταλείψω όλα τα παράπονά μου, θα γνωρίζω ότι είμαι τελείως ασφαλής. Τι υπέροχο μάθημα το σημερινό. Δεν είναι? Τι υπέροχο. Μας βγάζει τελείως από αυτό το loop που κάνουμε με τα Από την παράπονα. επανάληψη. Ναι, η οποία είναι καθημερινή. Ναι. Δεν υπάρχει μέρα να μην έχω Και μας παράπονο. λέει για μια στιγμή, αν καταφέρεις να κάνεις αυτό το χώρο στο νου σου και να νιώσεις ότι είσαι αγαπημένος και αγαπάς όλους, αυτή η στιγμή πραγματικά θα ανοίξει μια πύλη για μας σε μια άλλη πραγματικότητα. Για τη στιγμή, όντως ανοίγει αυτή η πύλη. Ναι. Και αυτό κάνουμε, το δοκιμάσουμε σήμερα. Ναι. Οι μικρές περίοδοι εξάσκησης πρέπει να περιλαμβάνουν μια σύντομη εφαρμογή της σημερινής ιδέας στην παρακάτω μορφή, όποτε έχεις οποιαδήποτε σκέψη παραπώνου από οποιονδήποτε, είτε είναι παρόν είτε όχι. Η αγάπη δεν κρατά παράπονα. Ας μην προδώσω τον εαυτό μου. Επίσης, αυτές φορές την ώρα επανάλαβε την ιδέα σε αυτή τη μορφή. Η αγάπη δεν κρατά παράπονα. Θα ήθελα να ξυπνήσω ως προς τον εαυτό μου, παραμερίζοντας όλα τα παράπονα και να αφυπνιστώ μέσα σε Αυτόν. Ο Θεός είναι αγάπη. Και επομένως το ίδιο είμαι και εγώ. Να θυμηθούμε και ένα προηγούμενο μάθημα. Αυτό είναι από την επιστολή πρώτα του Ιωάννη. Και θα ήθελα να απαντήσω στο σχόλιο που έχει κάνει εδώ ο Μιχαήλ. Πολύ δύσκολα μου βάλατε. Θα χτυπηθώ κάτω σήμερα ως φαίνεται, αλλά αξίζει τον κόπο. Μιχαήλ, δεν χρειάζεται να χτυπηθείς σαν χταπόδι. Χρειάζεται απλώς να τολμήσεις για λίγο, να επιθυμήσεις με όλη σου την καρδιά να είσαι ελεύθερος. Ελεύθερος από όποια τοξικότητα εμπεριέχουν τα παράπονα. Ελεύθερος από οποιαδήποτε ιδέα ότι έχεις βλαφτεί. Ελεύθερος από οποιαδήποτε ψευδαίσθηση έχει ρίξει στο νου σου, όπως και στο νου όλων μας, το εγώ. Για μια στιγμή επιθύμησε αυτή την ελευθερία. Επιθύμησε να αναβλήσει η αγάπη που είσαι. Μόνο για μια στιγμή. Δεν θα χτυπηθείς. Θα σωθείς. Γιατί θα αναγνωρίσεις τη δύναμή σου. Ναι. Εκεί είναι η ελευθερία. Στη δύναμή σου. Η ανέρεση των παραπώνων, ή αν θες η εγκατάλειψή τους που είναι πιο σωστό, μας πάει σε αυτό που λέει Συμβουλή. Στην ελευθερία και στη δύναμη. Στη δύναμη επί των παραπώνων. Δηλαδή σταματάμε την προβολή και να κοιτάμε τι μου έκανε έξω και στρέφουμε μέσα μου για να δω τι μου κάνει το παράπονο και το αρνούμε πια. Εγκαταλείπω αυτό που το παράπονο απαιτεί από μένα. Η δουλειά δηλαδή είναι σε σχέση με μένα μέσα μου και τις πεποιθήσεις που με οδηγούν στα παράπονα. Ξεχάστε τον έξω. Για αυτή τη μία στιγμή ξεχάστε τον έξω. Ναι, γιατί τελικά ξεχνάμε τον εαυτό μας, γιατί καθώς ο νους μας είναι συνέχεια στραμμένος στο παράπονο, είναι στραμμένος κάπου έξω και αυτό το έξω μου κλέβει τον εαυτό μου, μου κλέβει αυτό που αληθινά είμαι, δεν με αφήνει να έρθω σε επαφή με αυτό που αληθινά είμαι. Για μια στιγμή πάρτε το κλειδί, ανοίξτε τις αλυσίδες για μερικά δευτερόλεπτα. Δεν μιλάμε για ώρες, για δευτερόλεπτα. Αυτή είναι η Άγια στιγμή. Και εδώ μια πολύ ωραία εμπειρία που μοιράστηκε μαζί μας η Θεοφανή. Είναι περίγραπτη η κατάσταση που βιώνεις όταν καταφέρνεις να το εμπειριωθείς, γράφει. Δεν υπάρχουν λόγια άξια να περιγράψουν την ασφάλεια, την ελευθερία, την αιωνιότητα, τη χαρά, την ξεγνιασιά και πόσα άλλα θαυμάσια πράγματα που είναι σε αυτά τα δευτερόλεπτα. Που είσαι σε αυτά τα δευτερόλεπτα πια. Ναι. Αξίζει πραγματικά τον κόπο. Να μου το έλεγαν, δεν θα το πίστευα. Η εμπειρία όμως τα λέει όλα. Τώρα μένει τα δευτερόλεπτα να γίνουν ώρες. Πράγματι. Και η Ντίνα, σας ευχαριστώ για το υπέροχο μάθημα. Δεν το είχα σκεφτεί για το παράπονο, ότι και αυτό σε διαχωρίζει. Πράγματι. Είναι ένα πολύ όμορφο μάθημα το σημερινό, υπέροχο μάθημα. Αξιοποιήστε το, ανατρέξτε στην ιστοσελίδα noosfera.gr ή στο βιβλίο αν το έχετε. Κάντε το όπως το λέει, θα νιώσετε τέτοια χαρά. Κάντε το, προσφέρτε το στον εαυτό σας.
Καλή εξάσκηση λοιπόν για όλη την ημέρα. Καλημέρα. Χαίρετε.